Αντώνης. Ο Αντώνης Κατσαντώνης, 1775-1808, ήταν ονομαστός κλέφτης, ο οποίος έδρασε στα προεπαναστατικά χρόνια στην περιοχή των Αγράφων, του Βάλτου και του Ξηροπόταμου Ετωλοκαρνανίας. Σύμφωνα με την παράδοση, καταγόταν από το Βασταβέστη ή Βασταβέτσι, σημερινό Πετροβούνι της Υπήρου. Το κανονικό του όνομα ήταν Αντώνης Μακρυγιάννης. Επειδή είχε αναπτύξει κλέφτικη δράση, πήγε και εγκαταστάθηκε τελικά στον Μάραθο Αγράφων Βρετανίας, όπου παντρεύτηκε την Αρετή, κόρη του κλεφτοκαπετάνιου Στάγραφα Βασίλη Δίπλα. Το προσωνύμιο Κατσαντώνης, σύμφωνα με την παράδοση, το δόθηκε όταν ο ίδιος πήρε την απόφαση να ζωστεί τα άρματα για να βγει κλέφτης στα βουνά. Τότε η μάνα του έλεγε: «Κάτσε, Αντώνη, πού θα πας? Κάτσε, Αντώνη». Φωτογραφίες και παιδιά. Και δείτε. Θα συνεχίσουμε με ποίημα. Κανάρες, του Κώστα Καριωτάκη, από τη μαθήτρια Ράκου Ειρήνη.
Κανάρης, Κώστας Καριωτάκης. Κάποιοι δαιμόνιοι τον είχαν στείλει. Έγινε Αχίλη κόσμου που επώνει. Ήρωες χρόνοι και πώς εμίλη. Με το φυτίλι, με το τρομπόνι. Το πέρασμά του μήνυμα. Κρύο, μαύρο θανάτου. Κι είχε το θείο χέρι που φλόγα κράταε και βλόγα. Χορός. Φεσοδερβέναγας. Τουρκαλβανός σπάχης, αξιωματούχος, ο οποίος στα τέλη του 19ου αιώνα λιμένονταν στις περιοχές της Άρτας και των Ιωαννίνων. Λόγω του ότι οι περιοχές ήταν πολυσύγναστες και προκειμένου να διαφυλάξει τη ληστρική του συμμορία, άφησε την Άρτα και τα Γιάννηνα και έκανε οριμητήριο το Τσερνέσι, σημερινό ελατοχώριο.